τατού κρου βασίζεται στο Νίκο τον Κατσούλη. Αυτός το ξεκίνησε από Αλεξανδρούπολη. Άρχισε να παίρνει ζωή εδώ κάπου στα μέσα του 90, όταν άνοιξε το πρώτο μαγαζί στην Υποδρομίου, που είναι 2 δρόμοι πιο κάτω, και άρχισε να μεγαλώνει το team. Ήταν μαζί με τη γυναίκα του στην αρχή, την Μπέγκη, η οποία έκανε piercing τότε. Γενικά έχει περάσει πολλοί κόσμος. Ήταν ένα μεγάλο φροντιστήριο το μαγαζί, που ο κόσμος έμαθε τη δουλειά, συνέχισε να ζωγραφίζει και έκανε πολύ καλά τατουάζ. Κανένας δεν τα έχει παρατήσει δηλαδή από τότε. Ίσα-ίσα έχουν εξελιχθεί. Η σκηνή στην Ελλάδα έχει τρομερό επίπεδο. Πάρα πολλά στούντιο έχουν πολύ καλούς καλλιτέχνες. Για να μάθεις τη δουλειά πρέπει να τη μάθει κάποιος ο οποίος, ας πούμε, εξόδεψε πάρα πολύ χρόνο, επιτυχίες και αποτυχίες για να σου δώσει ένα έτοιμη τροφή. Εμείς την πήραμε σε αυτό το μαγαζί, όπως και πολλοί κόσμοι πέρασε από εδώ. Τώρα έχουν επιλεχθεί πάρα πολλά παιδιά τα οποία ζωγραφίζαν πριν ξεκινήσουν να μάθουν να κάνουν τατού. Είτε τελειώσει καλών τεχνών, είτε ασχολούνταν με το σχέδιο, ήταν αυτοδίδακτοι, είτε ζωγραφίσαν σε τοίχους και ένα γραφίτι. Έχει πάει το πράγμα πιο πολύ προς την τέχνη. Το μαγαζί πάντα ήταν street shop, με την έννοια ότι μπορεί να μπει κάποιος και να ζητήσει κάτι πολύ διαφορετικό από αυτό που μου αρέσει εμένα να κάνω. Και αν είναι στα γούστα μου αισθητικά ωραίο, θα το κάνω. Αν δεν είναι, ή το έχει ζωγραφεί σπίτι του, ας πούμε, θα του αλλάξω τα φώτα, ας πούμε, να το φέρω σε μια φόρμα, ας πούμε, που φαίνεται ωραίο. Προσπαθούμε να κάνουμε όσο δυνατόν πιο καλά αισθητικά τατουάζ γίνεται. Είτε είναι πολύ μικρό είτε είναι πολύ μεγάλο. Γιατί και τα μικρά και τα μεγάλα, για κάποιον που θέλει να κάνει κάτι, επειδή είναι πολύ εκφραστικό όλο αυτό, δεν θα χλεβάσουμε ούτε ένα τόσο μικρό τατουάζ. Εγώ το θεωρώ εξίσου σεβαστό με ένα πολύ μεγάλο, ας πούμε. Αν θέλεις να έχεις ένα μαγαζί το οποίο είναι πάνω σε έναν δρόμο που περνάει κόσμος, θα πρέπει να έχεις, ας πούμε, την ενέργεια να μπορείς να ξεπεράσεις τις ιδιαιτερότητες του πελάτη και όλα αυτά. Μόλις το ξεπεράσεις αυτό, μετά μπορεί να γίνει το τατουάζ. Αυτή είναι η μία δυσκολία. Η άλλη δυσκολία είναι το τεχνικό κομμάτι. Δηλαδή, πας να κάνεις ένα μεγάλο, ένα μανίκι στο χέρι και πρέπει να το στήσεις. Πρέπει αυτό το πράγμα να φαίνεται σωστά στον άξονα, πρέπει να κάθεται σωστά πάνω του. Πρέπει να μείνει το τατουάζ μετά από 5 χρόνια, δηλαδή να κάνεις κάτι τεχνικά, ό,τι και να ζητάει αυτός. Δηλαδή σκέφτεσαι και λίγο πιο μακροπρόθεσμα, ας πούμε. Εγώ προσωπικά μπλέχτηκα για την παρέα. Άμα δεν ήταν ο Νίκος, δεν θα μπλεκόμουν. Εγώ έκανα άλλα πράγματα. Μου άρεσε το τατουάζ. Το πρώτο τατού το είχα κάνει το 1994 σε ένα παρακμιακό μαγαζί στην Αγγλία. Είχα κάνει ακόμα ένα, μετά είχα κάνει ένα κάπου στη Ξάνθη, είχα κάνει μετά ένα στον Νίκο. Ξεκίνησα σε μια φάση χαβαλέ, επειδή ερχόμουν στο στούντιο και ήταν μια μεγάλη παρέα που τη φλέρταρα και με φλέρταρε και ήταν πολύ ωραίος κόσμος, ας πούμε. Τότε δεν υπήρχε ποζεριά πολύ, δηλαδή τα κρύβαμε τα τατουάζ. Οπότε ήταν λίγο πιο περιθωριακό, δηλαδή και σε ένα τατουάζ και σου λέγανε έλα εδώ εσύ με το τατού, ας πούμε. Ενώ τώρα ξεκινάς, ας πούμε, η νεολαία κάνει τατουάζ, αντί να τα κρύψει, ξεκινάει από τα δάχτυλα προς τα πάνω. Δεν θέλει καν να το κρύψει να κατέβει. Θέλει κάτι γρήγορο. Το έχει δει, έχει περάσει στην κοινωνία, δεν είναι ταμπού πλέον και συμφωνώ. Αλλά το κακό με την υπόθεση είναι ότι πολλοί κόσμος περιφέρεται με ένα σχέδιο στο κινητό που το έχει βρει από ένα site ή από κάποιον άλλον ο οποίος μπορεί να ζωγραφίζει ένα συγκεκριμένο στυλ και μετά το φέρνει σε σένα και εσύ τώρα είσαι σε μια περίεργη κατάσταση να προσπαθείς να δημιουργήσεις κάτι μοναδικό, να το φέρεις στα δικά σου τα κυβικά για να γίνει η δουλειά του, αλλά να έχει το δικό σου προσωπικό στυλ. Τότε αρχίζει και μιλάς για τέχνη. Εντάξει, η μπάντα είναι ένα άλλο κομμάτι της ζωής μου. Η μουσική γενικά, όπως και αυτό το στούντιο. Γιατί αν παρατηρήσεις, ας πούμε, γενικά στα στούντιο, πάντα παίζει μουσική. Μπορεί να τελειώσω από εδώ τη δουλειά και να πάμε μετά στο στούντιο, να ηχογραφήσω, να κάνω πρόβα και το πρωί ξανά το ίδιο. Δεν είναι ανέρι το ένα το άλλο, είναι κουραστικό βέβαια, αλλά πορεύεται παράλληλα. Φαντάζομαι ότι το τατουάζ έγινε διάσημο παλιά, επειδή οι ροκάδες και οι μεταλλάδες είχαν τατουάζ. Το βλέπαμε σε περιοδικά. Δεν το είχαν τύποι που παίζαν κλασική μουσική, ας πούμε, σε οδεία. Οπότε αυτά τα είδη το σμπρώξανε το τατουάζ. Τότε έγινε πιο γνωστό. Είχαμε ανοίξουμε ένα metal hammer, ας πούμε, και βλέπαμε μέσα ότι ο τάδε μαλλιάς από εκείνη την μπάντα είχε τατού. Και λέγαμε τι, προσπαθούσε να φωτογραφεί να καταλάβεις τι τατουάζ είναι αυτό. Έβλεψε κάτι μαυρίλες, κάτι πράγμα. Δηλαδή δεν υπήρχε το YouTube, δεν υπήρχε το Ιντερνετ, δεν μπορούσε να δεις κάτι. Βλέπαμε τους δίσκους που ήταν όλοι έτσι και τα περιοδικά. Και λέγαμε τατού, αυτοί έχουν τατού. Εμείς τι παίζουμε ροκ, θέλουμε τατού. Αυτό το πράγμα, σε αυτό το ρεύμα, ας πούμε, σμπρώχτηκε. Η φάση του τατουάζ πάει καλά γιατί μπλέκτηκε, όπως είπα πριν, ο κόσμος ο οποίος ζωγραφίζει και το μέλλον του τατουάζ είναι αυτό. Για μένα. Το όνομά μου είναι Λία. Τα τελευταία 2,5 χρόνια ασχολούμαι με το τατού. Τον τελευταίο χρόνο δουλεύω στον Νίκο Τατού Κρου Θεσσαλονίκη. Μ' αρέσουν τα τατού που έχουν λεπτομέρεια, ίσχυες γραμμές, dotting. Μ' αρέσει που είμαι συνέχεια σε ένταση. Συνέχεια πρέπει να μιλήσω με κόσμο. Ανά πάσα ώρα και στιγμή μπορεί να πει κάποιος να κάνουμε ένα τατού, οτιδήποτε και αν είναι αυτό, από ένα όνομα μέχρι ένα κρανίο, ας πούμε. Μπορεί να μου δείξει 2-3 τατού και να βγάλουμε ένα συνδυασμό από αυτά τα 2-3 τατού, ένα καινούριο σχέδιο μόνο γι' αυτό, ένα custom σχέδιο. Ψυχολογώ τον άλλον, ότι μέχρι που είναι τα όρια του, μέχρι που θα με αφήσει να φτάσω και μέχρι εκεί δεν τους πιέζω παραπάνω κι εγώ, αλλά δεν ξέρω, παίζει μια εμπιστοσύνη. Τέχνη για μένα, δεν μπορώ να σου πω συγκεκριμένα τι είναι. Τέχνη για μένα μπορεί να είναι από ένας πίνακας των 1.000 ευρώ μέχρι το πώς θα σε κοιτάξει, πώς θα σου μιλήσει ένας άνθρωπος. Δηλαδή η τέχνη βρίσκεται παντού γύρω μας.